Τώρα, πάμε στα ωραία. Πόση ώρα κάνουμε την εκπομπή? 1 ώρα μπήκαμε. Λες και το είχα υπολογισμένο. Δεν το είχα υπολογίσει. Λοιπόν, μπήκαμε στη 1 ώρα. Θα μπορούσα να την κόψω την εκπομπή. Δεν την κόβω. Δεν την κόβω. Είναι τόσο ωραία, δεν την κόβω. Θα μπορούσα να την κάνω δηλαδή διπλή και να την βάλω και άλλη φορά την επόμενη. Αλλά πάμε λίγο να δούμε τα τσακαλάκια οι Αμερικάνοι τι σχόλια γράφουν κάτω από τα βίντεο με αυτές τις Expo. Είσαστε έτοιμοι? Οι Αμερικάνοι τελικά δεν είναι τόσο χαζοί όσο τους νομίζουν μερικοί. Πάμε λίγο να δούμε τι γράφει για την ταινία San Francisco Expo, World Fair 1915. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε τι γράφουν οι Αμερικάνοι και θα πάθετε σοκ. Ξεκινάμε. Λέει λοιπόν, για να καταλάβετε, συγγνώμη να το πω, να πω κάτι καταρχάς. Disclaimer. Δεν είμαι ο μόνος, ήμουν ο πρώτος Έλληνας, δεν είμαι πλέον ο μόνος Έλληνας. Υπάρχουν τουλάχιστον άλλοι 2-3 Έλληνες YouTubers καλοί, δυνατοί, που ακολούθησαν τα βήματά μου και έκαναν βίντεο για την Ταρτάρια. Ένα αυτό. Και δεύτερον, δεν είμαι ο μόνος, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί Αμερικανοί οι οποίοι συμμερίζονται τις απόψεις μου. Πάμε λίγο να δούμε. Τι λέει ο Gerald Boyd 2441 για την προπαγάνδα του San Francisco 1915 World Fair. Ακούστε. Το απολαμβάνω αυτό. Αυτή, λέει, ήταν μία από τις πρώτες ταινίες προπαγάνδας που γυρίστηκαν. Μία άλλη ήταν η κάμερα στο τραμ που ανέβαινε στην Market Street μόλις λίγες μέρες πριν τον σεισμό. Και αναρωτιέται τέτοια πράγματα με μένα. Πώς θα μπορούσε, τώρα αυτά τα λένε Αμερικανοί που ζουν εκεί, πώς θα μπορούσε, λέει, να ανοικοδομηθεί ολόκληρη η πόλη μετά τον σεισμό και την πυρκαγιά του 1906, μέσα σε 9 χρόνια, σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα 9 ετών, και πρέπει να πιστεύουμε ότι οι υπέροχες κατασκευές στο χώρο της έκθεσης ήταν απλά προσωρινές. Όχι φυσικά. Ακριβώς όπως στο Παρίσι, το Σαντ Λούις, το Σικάγο, μου φαίνεται ότι ήταν μέρος της τελευταίας επαναφοράς, last reset, και της διαγραφής της τεχνολογίας και της ιστορίας της αυτοκρατορίας της Ταρτάρια. Αυτά από τον φίλο τον Gerald Boyd. Πάμε να δούμε τι λέει ο Fox Mulder 7616. Απλώς κατέλαβαν ότι υπήρχε ήδη εκεί και σκότωσαν τους ανθρώπους και έκαψαν και γκρέμισαν τα λείψανα του πολιτισμού αυτού. Fox Mulder. Πάμε να δούμε τι λέει ο Slim Vikings 5059. Λέει, και εδώ είναι που είναι όλο, μα όλο το ψωμί. Ακούστε τι λέει. Εάν το μελετούσαμε το θέμα πραγματικά και σωστά, θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να διαφοροποιήσουμε ποιες είναι οι προσωρινές κατασκευές από γύψο που φτιάξαν οι Αμερικανοί και ποια ήταν τα προϋπάρχοντα μόνιμα κτίρια. Κοιτάξτε λίγο το τεράστιο μέγεθος πολλών από αυτά τα κτίρια της παγκόσμιας έκθεσης. Ήταν φτηνές, προσωρινές και γύψινες κατασκευές. Σας προκαλώ, πείτε μου εσείς αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Μπορεί με την πηγή The Fountain και τα αγάλματα στολισμένο πάνω πανέμορφα, πίσω ακριβώς βλέπετε το άγαλμα, πίσω ακριβώς από το άγαλμα οι κύονες,
Μπορεί λοιπόν όλα αυτά αριστερά πάνω ο Τρούλος. Τι σας είχα πει? Ότι την Αγία Σοφιά δεν την έχτισαν οι χριστιανοί. Καλημέρα χριστιανέ. Καλημέρα. Ξύπνησες. Έχτισες Αγία Σοφιά. Τέτοια κτίρια μόνο η Ταρτάρια μπορούσε να φτιάξει. Και τα οικειοποιήθηκες εσύ. Και πήγες απλά μέσα και το ζωγράφισες. Με την ίδια λογική που σήμερα μπορούν να πούνε οι Τούρκοι, επειδή βάλαμε μέσα 10 φράσεις από το Κοράνι, ότι το χτίσαμε εμείς. Φυσικά και δεν έχτισες εσύ ποτέ τίποτα, Τούρκο. Εντάξει, πάμε λίγο πάλι στην προηγούμενη εικόνα γιατί μου αρέσει πολύ. Εδώ. Δεν θυμίζει ο Τρούλος λίγο την Αγία Σοφιά? Απλά, και δίπλα ακριβώς τα αγάλματα που είναι αγγελάκια με φτερά. Από πού πήραν οι χριστιανοί αυτές τις ιδέες? Κάτσε λίγο να το βάλω εδώ κάτω. Κοιτάξτε λίγο αριστερά πάνω τους αγγέλους. Είχαν πάει εκεί οι χριστιανοί, είχαν πάει εκεί. Οι άγγελοι με τις τρομπέτες που είναι στην πηγή, στο συντριβάνι, στο συντριβάνι, και αυτοί οι χριστιανοί είναι. Μας σχέδισε, λέω εγώ, ρε Καραμήτρο. Χώνω έτσι, χώνω πόνο. Είναι λογικό να χώνεις πόνο όταν ξέρεις ότι σε αυτή την περίπτωση είναι τι κάνει η νιάνια στα κεραμίδια, έτσι. Γιατί εδώ, όπως γράφει και μια φίλη, η Μαρία, είναι σαν τη νίκη ακριβώς της Σαμοθράκης. Δεν έχουν καμία σχέση αυτά. Δεν έχουν καμία σχέση όλα αυτά. Ούτε χριστιανοί, ούτε καθολικοί, ούτε οι Ορθόδοξοι, ούτε κανένας. Τα κτίρια αυτά όλα προϋπήρχαν. Όλα. Όλα. Επιμένω. Όλα. Είμαι ικανός να βγω αύριο 10 λεπτά και να λέω όλα τα κτίρια στον κόσμο είναι κλεμμένα. Και η Αγία Σοφιά και το Βατικανό και η Καθεδρική Ναή και η Γοτθική Ναή. Όλα. Γιατί δεν χτίζει σήμερα κανένας ούτε ένα Βατικανό? Χτίσε ρε πούστη ένα Βατικανό. Μισό Βατικανό. 10 κολόνες. 10 καθεδρικούς ναούς. Έναν καθεδρικό ναό. Έναν Παρθενώνα. Μία Αγία Σοφιά. Έναν Γοτθικό ναό. Ούτε μισό. Ούτε μισό ναό δεν μπορούν να χτίσουν σήμερα οι Καραμήτροι. Ούτε μισό. Αλλά βγαίνουν και κοκορεύονται ότι είναι δικά τους. Ω αφάγε. Άσκατε που λένε και οι Γερμανοί. Τίποτα δεν δικό σου. Λοιπόν, όλα τα βρήκες έτοιμα και όλα τα επίκησες. Αυτό που λένε founded. Τα έχουν βρει. Εντάξει, founded. Τα έχουν βρει. Δεν τα έχουν φτιάξει. Ούτε constructed, ούτε created. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα, να συνεχίσω με το σχόλιο του Slim Vikings. Θα μπορούσαν, λέει, να στεγάσουν αυτές τις πολύτιμες εφευρέσεις του κόσμου κάτω από αυτές τις γιγάντιες προσωρινές κατασκευές χτισμένες σε ασταθή αμμώδη εδάφη και να καλέσουν τους πιο εξέχοντες ανθρώπους του κόσμου. Αυτά όλα που βλέπουμε στα βίντεο και στις φωτογραφίες, τα κανάλια, οι λίμνες, τα συντριβάνια, οι υδάτινες οδοί, τα υδραυλικά έργα, όλη η καλωδίωση για το ηλεκτρικό ρεύμα, όλα αυτά που γίναν σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, το Buffalo World's Fair που είχε, λέει, περισσότερα φώτα μέχρι και από τη Νέα Υόρκη. Ρε μαλάκες, με βλέπετε για ποιο λόγο χτυπιέμαι? Γάμω την τρέλα μου, γάμω.
Ρε πούστη, βλέπετε γιατί χτυπιέμαι ρε εσείς. Δεν τα λέω μόνο εγώ. Δεν είμαι τρελός. Ούτε ο Weirdo είναι τρελός. Ούτε όλοι οι υπόλοιποι που κάνουν YouTube είμαστε τρελοί. Δεν μπορεί. We are onto something που λένε οι Αμερικανοί. Δεν είμαστε τρελοί. Δεν μπορεί. Εσείς. Περισσότερα φώτα από τη Νέα Υόρκη είχε η έκθεση στο Μπάφαλο. Να ξυπνάμε λίγο. Να φανταστούμε, λέει ο Slim Vikings, μόνο τα σχεδιαγράμματα και τον προγραμματισμό αυτών των διατάξεων. Ξυπνήστε. Πόσα χρόνια θα έπαιρνε. Άλλο σχόλιο. Η Σοφία Παπαδοπούλου. Σαν το θέατρο στο Dresden, λέει. Πάνω στον Τρούλο, στη Δρέσδη. Πάνω στον Τρούλο έχουν το Θεό Διόνυσο από πού και ως πού. Ακριβώς. Γεια σου Γιώργο. Καταλαβαίνετε τι γίνεται εδώ πέρα. Για να συνεχίσουμε με άλλο σχόλιο. Ο Phil B 3040. Παρατηρεί κανείς άλλος ότι τα περισσότερα από τα κτίρια αυτά δεν ταιριάζουν με την αφήγηση του χρονικού πλαισίου και ότι δεν κολλάνε με το λεγόμενο time frame narrative, ότι δηλαδή δεν κολλάνε τα κτίρια αυτά με τον χρόνο που μας λένε ότι χρειάστηκε για να κατασκευαστούν. Πάμε παρακάτω. Ο THEI4HC λέει πολύ λίγα από αυτά που παρουσιάζονται φαίνονται καινούρια. Ο αποχρωματισμός στις περισσότερες επιφάνειες των κοιώνων και των κτηρίων δείχνει ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια και ότι δεν είναι καθόλου φρέσκο κατασκευασμένα όλα αυτά. Συνεχίζουμε. Mudflot που λέγαμε και προχθές. Πλημμυρισμένα κτίρια. Ταρταριανή αρχιτεκτονική παντού, λέει ο Φρανκ Λί, με κάποια γλαφυρή ρεβιζιονιστική ιστορία για τις μάζες. Ποιος θα έχτιζε ποτέ μια πόλη με κοσμήματα μέσα σε μια πόλη μόνο για να την κατεδαφίσει βιαστικά? Απάντηση: κανείς. Ποιος μαλάκας άνθρωπος θα έχτιζε μια ολόκληρη πόλη και έντιμα διαμάντι μόνο και μόνο για να την ισοπεδώσει λίγους μήνες μετά? Κανείς. Έτσι. Κανείς. Πάμε στον Άντρε Πίτσεν, ο οποίος λέει πραγματικά τα έχω παίξει. Στο λεπτό 6:21 λέει, στο βίντεο που θα σας δείξω στο μέλλον, κάντε εγγραφή, παρένθεση, να κάνουμε πάλι μια επενθύμηση, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, like και κοινοποίηση αυτήν την εκπομπή. Σας είχα πει ότι θα είναι από τις κορυφαίες που έχουν γίνει ποτέ. Ακούστε. Λοιπόν, στο 6:21 λέει, δείχνει καθαρά τα τούβλα των κοιώνων. Δεν είναι μόνο ένα προσωρινό κτίριο από λινάτσα όπως ψευδώς μας λένε. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα σε καμία ιστοσελίδα. Ακούστε λίγο τι λέει. Ο τύπος τώρα κεντάει. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα από την έκθεση του Σαν Φραντσίσκο του 1985 σε καμία ιστοσελίδα σχετικά με τον χρόνο κατασκευής ή ακόμα και τον αριθμό των εργαζομένων. Όπα! Τι έχουμε? Τα λέω εγώ. Και συνεχίζει ο Άντρε. Λένε ότι άρχισαν να μαζεύουν χρήματα 3 χρόνια πριν από το άνοιγμα. 3 χρόνια. Είναι αρκετά γελία ιστορία. Το πιο περίεργο στοιχείο στην έκθεση είναι οι ελαφριές τσιμεντένιες κολόνες με ένα άγαλμα στην κορυφή. Επομένως είναι σαφές σημάδι κάποιας φανταχτερής τεχνολογίας. Δεν μπορεί. Τσιμεντένιες κολόνες
αγάλματα στις κορυφές και να είναι μούφα, αφού μου λες ότι είναι από πλαστελίνη, από γύψο, από πυλό. Και το τελευταίο, το 1906, λέει ο Άντρε, κατέστρεψαν όλη την πόλη μετά το σεισμό με πυρκαγιά. Πώς διάολο κατάφεραν να χτίσουν ολόκληρη την πόλη και πάνω από αυτό και πάνω σε αυτό να φτιάξουν και την έκθεση? Μας λένε ψέματα. Μας λένε ψέματα. Άλλος φίλος, ο Get Alive. Για να σκεφτείτε ότι μερικές από αυτές τις δομές στέκονται παγκοσμίως ακόμα μέχρι σήμερα. Πώς είναι δυνατόν να είναι από πυλό η Λινάτσα? Και ρωτάει αυτό που έχω βαλθεί, να μην πω το άλλο το ρήμα, να ρωτάω στον κόσμο. Ελάτε, πείτε μου, γιατί δεν χτίζουμε σήμερα έτσι? Γιατί δεν χτίζουμε σήμερα έτσι, όπως τότε? Τι έγινε, βαριόμαστε ξαφνικά? Ξαφνικά δηλαδή τι έγινε? Οι άνθρωποι είπαν ότι αυτό είναι πολύ κουραστικό σαν έργο για μένα. Δεν θέλω να ασχοληθώ ούτε με την γλυπτική, ούτε με τίποτα. Ούτε με την πέτρα. Ούτε με τη δόμηση. Συγγνώμη, τόσα επαγγέλματα πού πήγανε ξαφνικά? Μάρμαρα, γλυπτική, ναοδομία, γιατί έχουμε και ναούς. Πού πήγαν όλα αυτά ξαφνικά? Και πολλά άλλα επαγγέλματα, πολλά άλλα. Μεταλλουργία, φούρνη. Πού πήγαν όλα αυτά τα επαγγέλματα? Τι απέγιναν όλα αυτοί? Αυτό εδώ ίσως να είναι μια προσωρινή κατασκευή. Το περίπτερο της Ινδίας είναι. Αυτό είναι όντως από πλαστελίνη ή πυλό ή λινάτσα ή σκοινιά κάναβης ή μεταλλικές δοκούς 2-3 μέτρων. Όχι τα άλλα τα κτίρια που είναι 40 μέτρα και 30 μέτρα. Μη γαμί. Εντάξει, μη γαμί. Μας δουλεύουν τώρα εδώ πέρα οι κατσαπλιάδες οι Αμερικανοί. Λοιπόν, άλλος φίλος. Φτάσαμε στον κορυφαίο. Φτάσαμε στον κορυφαίο, ο οποίος έκανε μια παρατήρηση, την οποία θα σας την κάνω βίντεο ίσως και αύριο, ίσως και μεθαύριο, αν βρω χρόνο. Θα σας την κάνω βίντεο. Γιατί λέει: παρατηρήσατε κάτι περίεργο σχετικά με την τοιχοποιία που τραβάει η γόνδολα, που πηγαίνει η γόνδολα? Θα σας το δείξω αύριο αυτό. Προς επίρρωση των όσων λέω. Κάντε εγγραφή, χτυπήστε καμπανάκι και αύριο κάποια στιγμή θα σας δείξω το συγκεκριμένο σημείο. Τι σας έχω πει? Σόλιγγεν. Ποτέ ο θετικός δεν αθετεί την υπόσχεσή του. Αύριο, αν προλάβω, αν όχι μεθαύριο. Εδώ είμαστε για να το δούμε αυτό που σας λέω με την τοιχοποιία και με τη γόνδολα. Γιατί έχει τόση σημασία? Ακούστε λίγο τι λέει. Καλύπτεται η τοιχοποιία όπου μπροστά φαίνεται μια γόνδολα. Καλύπτεται η τοιχοποιία με 30 χρόνια πλάς ανάπτυξης φυτών. 30 χρόνια πλάς. Ενώ μας λένε ότι τα κτίρια αυτά είναι προσωρινά. Ενώ μας λένε ότι η Καλιφόρνια είχε σεισμό το 906. Ενώ μας λένε ότι η Καλιφόρνια πήρε φωτιά και καταστράφηκε και ισοπεδώθηκε. Κι όμως εδώ έχουμε φυτά σε τόση πλήρη ανάπτυξη μπροστά σε μια φωτογραφία, την οποία αύριο
Θα σας το δείξω. Και λέει, επίσης, οι στήλες στις οποίες αναφέρεστε, τώρα αυτό πρέπει λίγο να το δω πιο καλά αύριο σε μεταφρασή, δεν είναι τόρνοι, επειδή δεν έχουν, μάλλον όταν λέει στήλες εννοεί κύονες. Δεν είναι τόρνοι, επειδή έχουν μια πτυχωτή ράβδωση γύρω από την περιφέρεια, οπότε θα απαιτούσαν ένα σταθερό μεταλλικό κέντρο, άρα αυτές οι κολόνες στέκονται ακόμα στο Σαν Φρανσίσκο σήμερα, όπως και η αψίδα που έλεγα πριν. Τάχα μου είναι προσωρινό, αλλά στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα άρθιο. Η ιστορία λοιπόν είναι ένα ψέμα, φίλε μου συνέλληνα και αγαπημένη μου συνελληνίδα. Η ιστορία είναι όλη ένα ψέμα. Και καλό είναι να δείτε κι άλλα βίντεο στο κανάλι αυτό για να καταλάβετε ότι είναι όλα μούφα. Όλα. Ειδικά τα βίντεο μου για την Ταρτάρια που είναι ανοιχτά μέχρι και τη Δευτέρα το πρωί. Δείτε τα όλα. Όλα. Για να καταλάβετε ότι μας έχουν πουλήσει τεράστιο παπά. Πάμε σε ένα ακόμα σχόλιο του El Adverde. Λέει, πολλοί άνθρωποι, όπως και ενδεχομένως εδώ στην Ελλάδα, ένα 6% που δεν πιστεύει σε αυτά που λέω, βάσει της σημερινής δημοσκόπησης, ένα 6% λέει ότι δεν πιστεύει ότι η Ταρτάρια έχει κάποια σχέση με τους αρχαίους Έλληνες. Και εγώ σας λέω τώρα, εσείς που έχετε ψηφίσει όχι, βλέπετε καλά μπροστά σας ή χρειάζεστε γυαλιά? Δείτε. Εσείς που έχετε ψηφίσει όχι, ένα 6%. Το 69% ψήφισε ναι. Και το 25% είπε θα δω την εκπομπή του θετικού πρώτα. Μάγκες, το 25%. Εσείς που ήσασταν στο 25%, τώρα που είστε? Είστε ακόμα εκεί, είστε στο είμαι αρνητικός ή είστε στο είμαι θετικός? Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Ελατβέρντε, πολλοί άνθρωποι είναι σε πλήρη άρνηση. Συμβαίνει αυτό. Έχω δουλέψει με μπετόν, με ξύλο και με πέτρα. Τα κτίρια που βλέπετε μπροστά σας στη παγκόσμια έκθεση του Σαν Φρανσίσκο του 1915, ακούστε λίγο τι λέει ο άνθρωπος αυτός, είναι πραγματικά κατορθώματα της μηχανικής. Δεν τα λέω εγώ, τα λέει άνθρωπος που λέει ότι έχει δουλέψει με μπετόν, με ξύλο και με πέτρα, που έχει λοιπόν εμπειρία, που είναι μάστορας. Εγώ δεν είμαι, αλλά έχω καλό μάτι, έτσι, και λέει ότι αυτά είναι πραγματικά κατορθώματα της μηχανικής. Να χαρώ εγώ το στόμα σου. Λέω στους ανθρώπους πως για να χτίσεις με τέτοιον τρόπο, ακούστε λίγο τώρα τι λέει, χρειάζεσαι ανθρώπους, υγιεινή διατροφή, πολύ πρωτεΐνη, σχολείο και καλό ύπνο. Και λέει κάτι δεν πάει καθόλου καλά εδώ. Something does not add up here. Να διαβάσω λίγο και το σχόλιο στα αγγλικά, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. A lot of people are in complete denial. I have worked with concrete, wood, stone. These are truly feats of engineering. Λέει. Feats of engineering. Έτσι. Κατορθώματα της μηχανικής. Τι, τα έκαναν με τα λογάκια? Και με τα καρά. I tell people, in order to build this way, you have to have a healthy diet, schooling, sleep, και κάπου όλα αναφέρει και peanut butter και πρωτεΐνη δηλαδή. Something does not add up here. Κάτι δεν κολλάει καθόλου εδώ. Αυτό ακριβώς που λέω και εγώ. Αυτό ακριβώς που λέω και εγώ τόσο καιρό. Ότι εδώ κάτι δεν κολλάει. Κάτι δεν πάει καθόλου καλά με όλα αυτά.
Και το πιο κορυφαίο από όλα αυτά φυσικά, έτσι, σαν απόδειξη, αν θέλετε, δείτε και εδώ πάλι τι ωραίο, είναι ότι στη συνέχεια, αφού τα κατασκεύασαν και μπήκαν σε τόσο πολύ κόπο, τα γκρέμισαν. Τώρα, είμαι σίγουρος ότι πολλοί θέλετε να μάθετε και καίγεστε να το απαντήσουμε αυτό, αλλά δεν θα το απαντήσω σήμερα. Κάντε υπομονή. Είμαι σίγουρος ότι θέλετε να μάθετε το εξής. Από τη στιγμή που ανθρωπίνως δεν ήταν δυνατόν να τα κατασκεύασαν οι Αμερικανοί, ποιος και πώς τα κατασκεύασε? Το γράψω λίγο και στα σχόλια. Ποιος και πώς τα κατασκεύασε? Για απαντήστε μου. Ποιος και πώς και πότε? Και πότε? Για να βάλω και αυτό εδώ. Είμαστε ζωντανά. Να σας δω. Γιατί η εκπομπή, αυτά που είχα να πω, τα είπα. Τώρα λοιπόν να δω εσάς. Ποιος, αν δεν τα έφτιαξαν οι Αμερικάνοι και τα βρήκαν έτοιμα, και θέλω εδώ να πατήσω παύση στις εικόνες. Δείτε εδώ κτίσμα. Δείτε εδώ κτίσμα. Νομίζω αυτό είναι που σώζεται μέχρι και σήμερα. Θέλετε να το κάνω ένα zoom? Δείτε. Ωραία φίλε, πλαστελίνη. Πω πλαστελίνη. Πω πλαστελίνη, χώσε θετικέ. Μισέ τους όλους σήμερα. Πω. Δείτε τα γάλματα που τα έχουν κοτσάρει πάνω στην κορυφή. Δείτε. Πάνω από τους κύονες. Το παλάτι των καλών τεχνών. Αυτό είναι που σώζεται μέχρι σήμερα. Για ποιο λόγο? Γιατί μου λέγανε πολύ θετικέ. Γιατί εκστασιάζεσαι τόσο πολύ? Να μαλάκα, γιατί εκστασιάζομαι τόσο πολύ? Κάνε λίγο του μπέκι τώρα. Χωάπ. Τσιλά είναι. Δες. Αυτά μπορώ να τα δείχνω μέχρι να πεθάνω. Είναι τόσα πολλά σε όλη τη γη, σε όλο τον κόσμο. Καταρχάς δείτε λίγο το ύψος που έχουν οι κύονες. Πόσο ψηλοί είναι οι κύονες. Και από πάνω έχουν βάλει πανέμορφα τα γάλματα να αγκαλιάζουν τις κορυφές. Μαλάκα, μόνο εγώ είμαι έτσι πορωμένος με αυτά. Οι αρχαιολόγοι, οι ιστοριοδίφες. Γιατί αυτό το κανάλι δεν έχει έναν γαμημένο αρχαιολόγο? Μπορείτε να μου πείτε εσείς? Γαμώ την τρέλα μου μέσα. Γαμώ το στανιό μου δηλαδή. Κάνω 5 χρόνια YouTube. 5. Τα έχω βάλει με ολόκληρη την Ελλάδα. Με χριστιανούς, με θεολόγους, με καθηγητές πανεπιστημίου, με διδάκτορες, με ιστορικούς. Τους έχω ρημάξει όλους. Ένας πούστης από αυτούς, ένας πούστης δεν είπε ναι ρε πούστη, αυτό το παιδί αξίζει. Θα κάνω μια γαμημένη εγγραφή στο κανάλι του και μια μέρα θα βγω και θα πω ότι αυτός πραγματικά αξίζει. Εντάξει. Ένας πούστης δεν το έκανε. Ένας. Και όχι ότι χρειάζομαι την επιβεβαίωσή τους. Από καλοσύνη και μόνο. Και από φιλοπατρία και μόνο.
Ένας. Ένας. Για λοιπόν πείτε μου τώρα εσείς, αγαπητοί μου θετικοί, ποιος, αν όχι οι Αμερικανοί, κατασκεύασε αυτά τα οποία θυμίζουν τόσο πολύ Ελλάδα? Πρέπει να ήταν πολύ φιλέλληνας, αν όχι Αμερικάνος. Γιατί ολόκληρη εκπομπή, μόλις απέκλεισα και έναν κύριο, έναν κάποιον, μην κάνετε, κάποιος έκανε κατά λάθος κατάργηση σχολείου της Γεωργίας. Μην συμβαίνετε σχόλια της Γεωργίας. Μάλλον πήγατε να διαγράψετε το Αλνού, αλλά τον πρόλαβα. Μη στεναχωρίες, Αντώνη. Λοιπόν, τον έκανα εγώ διαγραφή τον κύριο αυτόνα που μας ενοχλούσε. Τι γίνεται? Είμαι εδώ και 10 λεπτά. Έχω ολοκληρώσει την εκπομπή. 10 λεπτά. Ντίνα Μάνου. Μα φυσικά Ελλήνων έργα είναι. Ποιος λαός ταξίδεψε σε όλη τη γη? Δεν θέλει και πολλή σκέψη. Περιμένω εδώ και 10 λεπτά, Ντίνα, που έχω ολοκληρώσει αυτήν την τεράστια ανάλυση αυτού του βίντεο, να μου γράψει κάποιος ποιος πιστεύετε ότι μπορεί να έχτιζε ποτέ τέτοια έργα, μιας και αποδείξαμε ότι οι Αμερικάνοι ήταν ψεύτες, δεν κατασκεύασαν ποτέ αυτά τα κτίρια, ούτε για προσωρινό λόγο, ούτε με λινάτσες. Λινάτσες είναι μόνοι τους, ούτε με πυλό, ούτε με κάποιο άλλο ευτελές υλικό. Θεόδωρος, Palace of Fine Arts, Σαν Φρανσίσκο. Ακριβώς, το παλάτι των καλών τεχνών στο Σαν Φρανσίσκο. Από ολόκληρους, βασικά από ολόκληρη την έκθεση, αυτό έμεινε. Το πιστεύετε? Επαναλαμβάνω ότι από ολόκληρη την έκθεση έμεινε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Τώρα αυτό κάποιοι μπορεί να το θεωρούν τυχαίο. Εγώ όχι. Εγώ όχι. Και είδατε τι έκανα. Γιατί μερικοί στο παρελθόν με έχουν πει, Γιάννη, είσαι άδικος, Γιάννη, δεν μας δίνεις χρόνο να μιλήσουμε. Ορίστε, είμαι εδώ και 15 λεπτά σε αυτό το σημείο. Και περιμένω να δω ποιος είδε σήμερα το βίντεο ολόκληρο και μπορεί να γράψει κάτι. Να αναιρέσει αυτά που λέω. Κανείς. Κανείς. Κανείς όμως. Και αυτό που με εντυπωσιάζει ακόμα πιο πολύ, ξέρετε, είναι το γεγονός ότι αυτό το κύμα αφύπνισης υπάρχει και στην Αμερική. Το έχουν καταλάβει και οι Αμερικάνοι. Ότι όντως κάτι έγινε. Όντως κάτι έγινε. Γι' αυτό λοιπόν από την αρχή που επέμενα και έλεγα ότι όλα αυτά δεν μπορεί να είναι τυχαία, που βγαίνουν πολλοί YouTubers, TikTokers, σοβαροί TikTokers, έτσι, όχι ό,τι να είναι. Άμα θέλετε να σας δείξω κι εγώ ό,τι να είναι, αύριο κιόλας σας κάνω ένα βίντεο, μπαμ. Γι' αυτό λοιπόν έλεγα ότι υπάρχουν πάρα πολλοί σοβαροί TikTokers και YouTubers, οι οποίοι είχαν εγείρει ακριβώς τα ίδια ερωτήματα με μένα. Πώς είναι δυνατόν όλη η Ευρώπη, όλη η Ρωσία, η Καυκάσια,
περιοχή της Ρωσίας και οι χώρες του Καυκάσου και η Αμερική και πολλές χώρες της Νότιας Αμερικής να έχουν τέτοια οικοδομήματα τη στιγμή που μας λένε ότι μέχρι το 1800 φεύγα, Πορτογαλία μάλιστα 1821, υπήρχε η Ιερά Εξέταση και το Index Librorum Prohibitorum, ο κατάλογος των απαγορευμένων βιβλίων, και ότι απαγορεύονταν όλες οι τέχνες. Αν δεν έχετε καταλάβει που το πηγαίνω, θα σας το κάνω ακόμα πιο λιανά. Γιατί διαβάζω, να ξέρετε, τα σχόλια σας τώρα. Λοιπόν, και καταλαβαίνω ότι είστε σε σύγχυση. Πρώτον, οι σημερινοί Έλληνες δεν μπορούν να τα φτιάξουν αυτά. Δεν πάνε να έχουν ίδιο DNA με τους αρχαίους Έλληνες. Ολόιδιο DNA. Οι σημερινοί Έλληνες συνειδησιακά, δείτε λίγο τι σας λέω, συνειδησιακά δεν είναι Έλληνες. Μπορεί να έχεις 110.000% γνήσιο ελληνικό γονίδιο και DNA. Εδώ συνειδησιακά ο Έλληνας δεν υπάρχει. Συνειδησιακά είμαστε Ισραηλινοί και εγκεφαλικά είμαστε νεκροί. Συνειδησιακά είμαστε Ισραηλινοί και εγκεφαλικά είμαστε νεκροί. Δυστυχώς ισχύει αυτό για τους περισσότερους Έλληνες εκεί έξω. Ευτυχώς θέλω να πω ότι δεν ισχύει για σας που έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι αυτό και με βλέπετε εδώ και πόση ώρα να μιλάω. 1 ώρα και 40 λεπτά. 1 ώρα και 40 λεπτά. Που σημαίνει ότι ο νους σας είναι εδώ. Θέλετε να μάθετε την αλήθεια. Και αυτό με τιμάει και εμένα πάρα πολύ και εσάς πάρα πολύ και δείχνει ότι ο κόσμος που είναι τώρα μέσα, οι 380 κάτι, έτσι, και αντί να βγείτε έξω, μπουζούκια, να γλεντήσετε σε μπαράκια σε αυτά, είστε εδώ και τιμάτε την Ελλάδα, τους προγόνους σας, μπορεί και μερικοί να μην βλέπετε από την Αμερική, Αυστραλία, Καναδά, απ' αλλού, Γερμανία, Ευρώπη, σημαίνει ότι υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει. Σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ακόμα και αυτά που συζητάμε τώρα, εύχομαι, ακόμα και σαν μύθι να τα περάσετε στα παιδιά σας. Ναι, υπήρχε ένας άνθρωπος ο θετικός που έλεγε ότι οι Έλληνες είχαν πάει στην Αμερική. Ότι τα κτίσματα της Αμερικής δεν ήταν αμερικάνικα, αποδεδειγμένα, αλλά από άλλο λαό. Έναν λαό ο οποίος ή ήταν οι Έλληνες ή είχε εκθιάσει τους Έλληνες. Και επαναλαμβάνω ότι για να μάθουμε την αλήθεια πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί. Μην κοιτάζετε που μερικές φορές έχω κάνω χαβαλέ. Όταν κλείνει η εκπομπή και αφήνω εγώ το θεατρικό μου, γιατί έχω και θεατρικό για να μπορεί ο κόσμος να διασκεδάζει αυτό που βλέπει, να χαίρεται. Επειδή μιλάω πίσω από μία οθόνη και δεν με βλέπετε και δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο, βάζω εγώ μέσα και το στοιχείο το διασκεδαστικό, το χιουμοριστικό πολλές φορές, για να μην βαριέστε. Ούτε επειδή είμαι διαταραγμένος, όπως είναι Αμερική, ούτε επειδή έχω δέπη, ούτε τίποτα. Εντάξει, για σας το κάνω, για να μπορεί το κοινό να μένει. Γι' αυτό και βάζω και τόσο πολύ συναίσθημα στις εκπομπές μου. Εντάξει. Έλεγα λοιπόν ότι μακάρι αυτά που μεταφέρουμε εδώ πέρα να μπορέσετε κι εσείς να τα κοινοποιήσετε με το βελάκι που υπάρχει ακριβώς κάτω από το βίντεο, να κάνετε like. Και αυτό που με στεναχωρεί πάρα πολύ και το ξέρω πάρα πολύ καλά, καλησπέρα στην Ολλανδία,
είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που με παρακολουθούν και δεν έχουν, θέλουν να κάνουν like και δεν έχουν λογαριασμό στο YouTube. Απίστευτο. Λοιπόν, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εμένα μου αρκεί και μόνο που με βλέπετε. Να το ξέρετε αυτό. Συγκλονιστικές οι αποκαλύψεις σήμερα. Εντάξει. Έχω μείνει άναυδος. Μπορώ να πω ότι αυτή η εκπομπή άξιζε πάρα πολύ. Πάντα συγκινούμε μετά από τις εκπομπές που το βλέπετε, έτσι. Και νομίζω ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά. Στις επόμενες εκπομπές θα είμαι πιο σύντομος και θα καλύψουμε τις επόμενες, τις άλλες εκθέσεις που είχαν γίνει στο Σαν Λουίς, στο Σικάγο, στο Μπάφαλο, και θα δείτε ότι και εκεί έχουν πειράξει την ιστορία και την έχουν αλλοιώσει. Και εκεί υπάρχουν κτίρια τα οποία λες, ρε φίλε, ποιος μπορεί να τα φτιάξει αυτά, έτσι. Είναι λες και τα έχει φτιάξει 3D printer. Και στην Ινδία συμβαίνει το ίδιο, κτυπωτής 3D με τρομερή λεπτομέρεια. Δεν μπορεί να τα συλλάβει αυτά ο νους. Ποιος μπορεί να χτίσει κάτι τέτοιο τόσο μεγαλειώδες μηχανικά. Και ξέρετε, έτσι, οι ίδιοι οι μηχανικοί δεν τολμάνε να μιλήσουν για όλα αυτά. Έχω κάνει με μερικούς κάποια κουβεντούλα και λένε αυτά είναι από άλλους, δεν είναι από μας. Εμείς αυτά δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Γι' αυτό και σήμερα στην Ιταλία κανείς δεν κατασκευάζει τίποτα. Ούτε στη Ρώμη, ούτε στο Βατικανό. Ελάτε μαλάκες Ιταλοί. Τραβάτε από εδώ. Τα βρήκατε όλα έτοιμα. Λοιπόν, όλα τα βρήκαν έτοιμα. Όλα. Ωραία. Συνεχίστε να βλέπετε τα βίντεο μου για την αρτάρια. Είναι ανοιχτά, επαναλαμβάνω, μέχρι τη Δευτέρα τα ξημερώματα. Πριν κλείσει η εκπομπή θα βγουν προτινόμενες από πάνω και από δεξιά διάφορες playlist και ίσως και κάποιο βίντεο. Οπότε αν θέλετε μπορείτε να συνεχίσετε με αυτά εσείς. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Νομίζω ότι αποκαλύψαμε ακόμα ένα πάρα πολύ μεγάλο ψέμα. Ίσως το μεγαλύτερο που έχει υποθεί ποτέ στην ιστορία, και νιώθω πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό. Το ότι όλος ο πλανήτης κάποτε ήταν Ελλάδα. Όταν λέω όλος εννοώ Αμερική, Ευρώπη και σημερινή γεωγραφική περιοχή της Ρωσίας και Αυστραλία. Τα βλέπουμε. Και εκεί υπάρχουν. Σας έχω εκπλήξει στο μέλλον. Και στον Καναδά. Λοιπόν, οπότε γραφούλα στο κανάλι. Συνεχίζουμε, εμείς κοινοποιούμε κανονικά στον κόσμο που δείχνει ενδιαφέρον. Ξέρω ότι επειδή αυτοί που είναι αρχαιολόγοι και ιστορικοί δεν μπορούν να κάνουν αυτό που κάνω, δεν πρόκειται ποτέ να βγούνε και να γράψουν ένα καλό σχόλιο και να πούνε μπράβο παλικάρι μου. Το ξέρω αυτό. Από εγωισμό και μόνο. Ξέρω και οι Έλληνες και τι είναι. Μπορεί κάποιος που είναι πολύ καλός από το εξωτερικό να μου στείλει που και που κάνα email ή τίποτα στο Facebook. Με εντυπωσιάζει ότι στα σχόλια με υποτιμάνε. Με εντυπωσιάζετε όμως και εσείς θετικοί μου που με ακολουθείτε τόσο πιστά όλα αυτά τα χρόνια, που με έχετε στηρίξει απίστευτα. Να επαναλάβω ότι όσοι θέλουν να γίνουν μέλη να με στηρίξουν και να δουν και τα υπόλοιπα τα βίντεο που είναι μόνο για τα μέλη, μπορούν να επιλέξουν όποιον βαθμό θέλουν. Και από εκεί και πέρα πρέπει να πάω να ξεκουραστώ. Πρέπει. Και σιγά σιγά να αρχίσουμε να ετοιμάζουμε τις επόμενες εκπομπές. Θα βγάλουμε κι άλλα στη φορά. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Να μου είστε όλοι καλά θετικοί μου. Να περνάτε όμορφα. Να προσέχετε.
να διασκεδάζετε εκτός από το να βλέπετε το κανάλι, να διαβάζετε, να βρίσκετε χρόνο για τον εαυτό σας, να αγαπάτε και να αγαπιέστε, να βγαίνετε έξω στον καθαρό αέρα, να βγαίνετε έξω στη φύση, να παίρνετε παραδείγματα από τους προγόνους μας και να προσπαθείτε να διάγετε όσο το δυνατόν ευζήν, κοντά στο ευζήν. Κάπως έτσι ολοκληρώνεται η σημερινή τεράστια εκπομπή για το τεράστιο επίσης ψέμα που μας είχαν ταΐσει τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί τα βρήκαμε, δεν τα χτίσαμε. Να είστε όλοι καλά.